Με πήραν τηλέφωνο που λέτε και μου είπαν ότι με μια περίεργη φωνή ότι λέει στην προστασία, λέει, διάσωση, λέει, της Μεγάλης Παναγίας θα βρεις, λέει, κάτω από το πατάκι το επόμενο σου vlog. Κάτω από το πατάκι, λέει, έχει ένα χαρτί. Πρόταση για vlog, λέει. Τι φάση παίζει. Τι λέει εδώ. Κάνε vlog, λέει, για τη σημαία και μίλα σοβαρά. Είναι εθνικό το ζήτημα. Μάνατζερ Μπάμπης. Έλα ρε Μπάμπη, εσύ είσαι. Και με τρόμαξες. Σωστός. Απορώ, ρε παιδί μου. Πρωτού ξεκινήσω το vlog. Αυτοί που πάτε γυμνοί και οδηγάτε και σας χτυπάνε τα ζουζούνια, δεν πονάτε ρε πούστη μου? Ή μόνο εγώ είμαι γκάι? Λοιπόν, έγινε αυτό που έγινε με τη σημαία και για όσους δεν ξέρουν ή δεν πήραν χαμπάρι, έβγαλε αυτός ο υπουργός παιδείας, δεν ξέρω ποιοι είναι κιόλας, είπε ότι δεν θα την παίρνει τη σημαία ο καλύτερος μαθητής, αλλά θα γίνεται κλήρωση. Εδώ ήρθε και το είπε αυτό, λέει, πας και λες αυτό το πράγμα το λες για παιδιά δημοτικού στην Ελληνίδα μάνα? Πού πας ρε Καραμήτρο? Αλλά θα έρθω εγώ να σε σώσω. Μην ανησυχείς. Everything is under control. Πρέπει οι κόποι να ανταμείβονται. Έτσι. Δεν θες να έχεις το διάβασμα. Εντάξει. Θα σου προτείνω 5-6 τρόπους, δεν ξέρω και εγώ πώς θα είναι. Θα δούμε πώς θα φτάσουμε. Και εσύ χρησιμοποιείς όποιους αρέσει. Όποιοι σ' αρέσουνε, τους βάζεις μέσα, τους χρησιμοποιείς. Λοιπόν, και δεν θα κάνεις τώρα. Θα βγάλεις από κάθε διαγωνισμό τους 5 καλύτερους. Έτσι. Ο πέμπτος θα μπαίνει άλλη μία φορά το όνομά του στην κληροτίδα. Ο τέταρτος θα μπαίνει άλλες 2 φορές το όνομά του στην κληροτίδα. Ο τρίτος θα μπαίνει άλλες 4 φορές το όνομά του στην κληροτίδα. Ο δεύτερος θα μπαίνει άλλες 7 φορές το όνομα του στην κληροτίδα. Και ο πρώτος θα μπαίνει άλλες 10 φορές το όνομα του στην κληροτίδα. Έτσι. Το κατάλαβες, δεν ήταν δύσκολο. Τσακάλισε. Λοιπόν, πρώτος διαγωνισμός. Τα μαζεύεις με το που ανοίγουν τα σχολεία 12 Σεπτέμβρη που όταν ανοίγουνε, εκεί που δεν θα το καταλάβουν κιόλας, δεν το ξέρουν, απροειδοποιείται διαγωνίσμα. Διαγωνισμός fidget spinner. Τι καλύτερο. Τα βάζεις πρώτα εδώ, στην τελευταία δεκάδα τους βάζεις στον αγκώνα να το γυρίζουνε και για να βγάλεις τελευταία πεντάδα στη γλώσσα. Και να γυρίζει. Λοιπόν, ένα άλλο που θα παίρνουν πόντους, τα παιδιά που θα παίρνουν το όνομά τους περισσότερες φορές μέσα στην κληροτίδα, είναι όποιος έχει πάρει το μηχανάκι κρυφά. Όποιος έχει οδηγήσει μηχανάκι κρυφά. Σίγουρα θα υπάρχει, 1, 2, 3 στο σχολείο σίγουρα θα υπάρχουν, οι οποίοι έχουν οδηγήσει μηχανάκι κρυφά, αλλά εδώ θα φαίνεις μάρτυρα τον πατέρα. Και θα παίρνουν πόντους με το πόσες φορές έχουν φάει ξύλο τον πατέρα. Σωστό, είναι σωστό. Παιδαγωγικό. Αφού μοιράζεις τα βιβλία στο σχολείο, πας με το που μοιράζεις τα βιβλία και περνάει μια εβδομάδα, μπαίνεις σε κάθε τάξη και βλέπεις ποιος έχει βιβλία κάτω από το θρανείο του. Όποιος έχει τα περισσότερα βιβλία κερδίζει.
Όποιος έχει τα περισσότερα βιβλία αφημένα κάτω από το θρανείο κερδίζει. Αυτό είναι εύκολο, δεν θέλει και πολλή δουλειά. Έξτρα bonus θα παίρνουν όσοι έχουν κολλημένες τσίχλες. Ένα ευκολάκι, είναι πραγματικά πολύ εύκολο αυτό, και το βρίσκεις και πολύ εύκολα. Παίρνεις τα κινητά τους και βλέπεις ποιο έχει πιάσει τα πιο πολλά Pokemon. Μπορείς βέβαια να τους βάζεις να παίζουν και survival. Και ο νικητής θα παίρνει τη σημαία. Και αυτό καλό. Παιδαγωγικό κι αυτό. Επειδή δεν μου αρέσει να λέω πράγματα και να μην τα κάνω, εδώ για το φίλο μου το Γιάννη το Φανερό, αδερφέ σου έχουν ένα γλυφιτζουράκι. Του στέλνεις τη διεύθυνσή σου και μου λες πού να στο στείλω. Αυτό που είδες ήταν με γεύση καρπούζι, έχω και ένα με γεύση λεμόνι και ένα με γεύση ανανά. Στείλε με ένα προσωπικό μήνυμα τη διεύθυνσή σου και να σου στείλω ένα από τα τρία που θέλεις εσύ. Τα άλλα δύο θα τα κάνω και αυτά giveaway, αλλά θέλω να σκεφτώ το λόγο πρώτα. Έτσι εύκολα εγώ δεν τα δίνω. Οπότε παιδιά, μέχρι το επόμενο βίντεο τα λέμε.